Εντυπωσιακή ατμόσφαιρα στο Κλεάνθης Βικελίδης. Άρης και Ολυμπιακός αναμετρήθηκαν για την 7η αγωνιστική της Super League. Πρώτος απείλησε ουσιαστικά ο Ολυμπιακός. Ο Μπελούτσι πάτησε, ο Λέτο σούταρε out στο τρίτο λεπτό. Στο 6, ωραία κάθετη μεταβίβαση του Μπελούτσι στον Λέτο, σούτ του Αργεντινού, ο Σιφάκης σε κόρνερ. Στη συνέχεια της φάσης, ο Σιφάκης σταμάτησε και πάλι την πρώην ομάδα του απόκρουση και στην κεφαλιά του Τοροσίδη. Η πίεση των πυρεωτών συνεχίστηκε. Στο 17 ο Τοροσίδης σέντραρε, κεφαλιά από τον Διόγο out. Κόντρα στη ροή του μάτς, ο Άρης άνοιξε το σκορ. Στο 18ο λεπτό Κόκκε σέντραρε και ο Χαβίτο τρυπώνοντας στην περιοχή του Ολυμπιακού άνοιξε το σκορ με κοντινή κεφαλιά. Το τέταρτο γκολ για τον Ισπανό στο πρωτάθλημα άναψε το Κλεάνθης Βικελίδης. Σπουδαία σέντρα του Κόκκε στην πλάτη του Ντομί. Ο Χαβίτο έκανε το Άρης Ολυμπιακός 1-0. Κοντά στο 1-1 Ολυμπιακός, στο 30 ο Μπελούτσι εκτέλεσε το φάουλ, ο Διόγκο πήρε την κεφαλιά, εξαιρετική επέμβαση και πάλι από τον Σιφάκη. Στο 39 κόντρα επίθεση από τον Κάλβο, ο Ισπανός εκμεταλλεύτηκε τον κενό χώρο και πάσαρε ιδανικά στον Κόκκε. Ο Αντώνης Νικοπολίδης έκλεισε έξυπνα, ακολούθησε τον Ισπανό για να λήξει η φάση λίγο αργότερα με επιθετικό φάουλ στον έμπειρο πορτιέρο των Πειραιωτών. Στο 42 ο Νέτο εκτέλεσε το φάουλ, η μπάλα στο τείχος και στο πιάτο του Κόκκε που δεν έπιασε το γυριστό. Λάθος του Μπελούτσι στο χώρο του κέντρου, ο Κάλβο κατέβασε και πήγε μόνος στο σουτ. Κοντά στο 2-0 ο Άρης, λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους. Ο Άρης δεν έκατσε πάνω στο 1-0. Πρώτη ευκαιρία στο δεύτερο μέρος, κεφαλιά του Νάτσο Γκαρσία out. Γκαρσία, Κάλβο έπαιξαν γρήγορα την μπάλα στο 51. Ο Κόκκε προσπάθησε με τεχνικό πλασέ να κάνει το 2-0. Ο Γκαλέτη πέρασε στο μάτς και έκανε για πρώτη φορά αισθητή την παρουσία του στο 52ο λεπτό. Στο 56 φαντεζή τρίπλα και καλή σέντρα του Διόγκο. Η μπάλα έφτασε στον Γκαλέτη που σούταρε δυνατά αλλά άστοχα. Ο Κίκη Ερνάντεθ πέρασε στο μάτς τον Ρεγκέιρο. Το σούτ του Ουρουγουανού προβλημάτισε τον Νικοπολίδη στο 61. Στο 67 σέντρα του Γκαλέτη, ο Σιφάκης υπό την πίεση του Κοβάσεβιτς δεν μπλόκαρε. Ο Μπελούτσι δεν βρήκε στόχο. Ο Χαβίτος 74 ελήχθηκε γύρω από την περιοχή του Ολυμπιακού σε κόρνερ ο Νικοπολίδης. Ο Μπελούτσι στο 75 βρήκε έξυπνα τον Λεωνάρντο. Ο Βραζιλιάνος γέμισε, ο Κοβάσεβιτς δεν έπιασε ποτέ την κεφαλιά. Ούτε στο 79 ο Σέρβος έφτασε σε τελική προσπάθεια μετά την ωραία μεταβίβαση του Διόγο. Μεγάλη ευκαιρία για τον Μπελούτσι στο 90 λεπτό. Ο Κοβάσεβιτς έστρωσε, ο Αργεντινός πατάλησε το σουτ. Τίποτα δεν άλλαξε ως το τέλος. Μετά από σχεδόν 10 χρόνια ο Άρης κατάφερε να πάρει την νίκη επί του Ολυμπιακού στη Θεσσαλονίκη.